Αυτά και με αυτά η Samsung κατάφερε να έχει το δικό της iPhone στην αγορά, δηλαδή ένα τηλέφωνο με πανίσχυρο brand name για το οποίο όλοι θα μιλούν είτε για καλό είτε και για όχι και τόσο καλό σκοπό. Αλλά αυτό δεν έχει καμία απολύτως σημασία, μιας και αυτό που μετράει είναι ο marketing θόρυβος. Και από θόρυβο το Galaxy S6 έκανε και ακόμη κάνει πάρα πολύ. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε Unboxholics και αυτό είναι το Samsung Galaxy S6. Η ναυαρχίδα της εταιρείας και ένα από τα δημοφιλέστερα και πολύ συζητημένα Android smartphones της χρονιάς. Στα χέρια μου εδώ και περίπου μία εβδομάδα έχω τη λευκή έκδοση του τηλεφώνου, ωστόσο στην αγορά θα βρείτε διάφορες ακόμη επιλογές χρωμάτων. Επειδή έχω όμως πολλά να σας πω, περνάω σε ένα σύντομο unboxing για να προχωρήσω αμέσως μετά στο zoom αυτού του πιάτου. Το Galaxy S6 έρχεται σε μια μινιμαλιστική λευκή συσκευασία που αναγράφει μόνο τα βασικά. Εδώ μέσα, εκτός από τη συσκευή, υπάρχει ο fast charger μετασχηματιστής μαζί με το micro USB καλώδιο, τα ακουστικά της Samsung που λειτουργούν και ως hands-free, η πινέζα για την αφαίρεση του slot της κάρτας SIM, καθώς και μερικά manuals στην αγγλική αλλά και την ελληνική γλώσσα. Πάμε όμως να δούμε τον Galaxy S6. Ένα παράπονο που είχαν εδώ και χρόνια τόσο οι φίλοι της Samsung όσο και όλοι οι υπόλοιποι αφορούσε την ποιότητα κατασκευής και πιο συγκεκριμένα την πλαστικούρα, όπως λέμε εμείς οι Έλληνες, η οποία σε καμία περίπτωση δεν αντικατόπτριζε την τιμή. Δηλώνω ενθουσιασμένος από τη νέα φιλοσοφία που έχει χαράξει η εταιρεία με το S6. Έχουμε λοιπόν γυαλί στο μπροστά και πίσω μέρος της συσκευής και ένα αλουμινένιο πλαίσιο που φιλοξενεί τα πλήκτρα και τις υποδοχές. Στο πίσω μέρος, με μια πιο προσεκτική ματιά, διακρίνεται ένα όμορφο texture, ενώ εθιστική βρήκα την καμπυλότητα του γυαλιού στις άκρες. Μια κίνηση που κατά την άποψή μου αποτελεί ρουά ματ από την πλευρά των σχεδιαστών είναι το γεγονός ότι αν και το μεταλλικό περίγραμμα αποτελείται από στρογγυλεμένες άκρες, στο αριστερό και δεξιό μέρος, εκεί δηλαδή που πραγματοποιείται η επαφή με την παλάμη και τα δάχτυλα, η επιφάνεια γίνεται επίπεδη για λίγα χιλιοστά. Αυτό βοηθάει αφενός στο να μην γλιστράει εύκολα το τηλέφωνο από τα χέρια, αφετέρου του δίνει μια πραγματικά ιδιαίτερη αίσθηση. Σε συνδυασμό μάλιστα με τις στρογγυλεμένες επιφάνειες του πίσω γυαλιού, η όλη εμπειρία είναι εκπληκτική και πολύ χαρακτηριστική. Κάτι το οποίο το κάνει να ξεχωρίζει από οτιδήποτε έχω πιάσει στα χέρια μου. Οπότε, σχεδιαστικά και κατασκευαστικά η συσκευή παίρνει άριστα. Βέβαια, δεν σας κρύβω πως το σύνολό της και δει στο κάτω μέρος μοιάζει επικίνδυνα με iPhone 6, κάτι που γενικότερα αποδεικνύει πως η Samsung έχει μια τάση να θέλει να μοιάξει της Apple, τουλάχιστον σε αυτόν τον τομέα. Σε όλα αυτά, ως τίμημα, η εταιρεία έχει να πληρώσει και την μη αποσπόμενη μπαταρία καθώς και την απουσία SD κάρτας. Δύο χαρακτηριστικά που θα λείψουν νομίζω σε αρκετούς. Να σημειώσω σε αυτό το σημείο πως τα μεταλλικά πλήκτρα έχουν εξαιρετική αίσθηση κατά το πάτημα, σκληρό και clicky feedback και προσδίδουν ακόμη μεγαλύτερο σχεδιαστικό κύρος. Στο τηλέφωνο υπάρχει μια audio jack θύρα για τα ακουστικά, ένα απλό ηχείο, μια micro USB θύρα, δύο μικρόφωνα, κανονικό και noise cancellation, καθώς και ένα IR blaster. Το home button είναι ακριβώς εκεί που το αφήσαμε στα προηγούμενα μοντέλα, ωστόσο έχει αυξηθεί ελαφρώς το μέγεθός του. Στο μπροστά μέρος υπάρχει μια κάμερα 5 MP, ενώ στο πίσω μέρος, αρκετά εξογκωμένη, βρίσκω την κύρια κάμερα της συσκευής για την οποία θα σας μιλήσω πιο αναλυτικά αργότερα. Τι προβλήματα συνάντησα εγώ? Πρώτα απ' όλα, βρήκα για ακόμη μια φορά απογοητευτικό το ηχείο της συσκευής, που αν και αισθητά πιο δυνατό από το παρελθόν, οι επιδόσεις του είναι πολύ μέτριες έως και κακές για μια ναυαρχίδα. Μάλιστα, έχει τοποθετηθεί σε σημείο που πανεύκολα μπορεί να καλυφθεί από τα δάχτυλα ή την παλάμη και ο ήχος σχεδόν να εξαφανιστεί. Επιπλέον, όπως μου συμβαίνει από το Galaxy S4 και μετά, τα δύο πλήκτρα αφής δεξιά και αριστερά του home button συνεχίζουν να πατιούνται άθελά μου, κυρίως όταν έχω το τηλέφωνο σε οριζόντια θέση. Από την άλλη πλευρά, βελτιωμένο, βρήκα τον σένσορα δαχτυλικών αποτυπωμάτων, ο οποίος είναι όσο γρήγορος είναι και στο iPhone 6 και αυτό νομίζω ότι λέει πολλά, ενώ ο αισθητήρας καρδιακών παλμών με τη σειρά του είναι και αυτός γρήγορος και αξιόπιστος. Το Galaxy S6 χαρακτηρίζεται από μια οθόνη 5,1 ιντσών, η οποία προστατεύεται από γυαλί Gorilla Glass 4, ενώ στις διαστάσεις έχουμε 143,4 χιλιοστά στο ύψος, 70,5 χιλιοστά στο πλάτος και μόλις 6,8 χιλιοστά στο πάχος. Το βάρος του βρίσκεται στα 138 γραμμάρια. Πάμε τώρα στα άλλα εντυπωσιακά νούμερα. Η Samsung αυτή τη φορά επέλεξε να ενσωματώσει το in-house chipset της, ονόματι Exynos 7420 των 64 bit. Το chipset συνολικά χαρίζει 8 πυρήνες, ωστόσο αποτελείται από δύο επεξεργαστές. Τον τετραπύρινο ARM Cortex A57 που χρονίζεται στα 2,1 GHz και τον τετραπύρινο Cortex A53 που χρονίζεται στα 1,5 GHz. Αυτό επιτρέπει στο τηλέφωνο να κάνει έξυπνη χρήση των δύο επεξεργαστών όπου και όταν τους χρειάζεται. Για την ιστορία, οι μηχανικοί της Samsung επέλεξαν τα 14 νανόμετρα. Τα γραφικά έχει αναλάβει ένας επίσης οκταπύρινος επεξεργαστής με κωδική ονομασία Mali T760MP8. Αναμενόμενα συσκευή μπορεί να τρέχει ομαλά και απροβλημάτιστα οποιαδήποτε απαιτητική σε γραφικά εφαρμογή του Google Play. Στη μνήμη RAM έχουμε 3 GB τύπου Low Power DDR4, ενώ στο χώρο αποθήκευσης αυτό που κατ' εμέ κάνει όλη τη διαφορά είναι η UFS 2 τεχνολογία μνήμης, η οποία είναι αισθητά ταχύτερη από τις υπόλοιπες. Διαθέσιμα στην έκδοση που έχω στα χέρια μου υπάρχουν 32 GB, αλλά στα καταστήματα θα βρείτε εκδόσεις των 64 και 128 GB. Η οθόνη τώρα είναι τύπου Super AMOLED, έχει ανάλυση 1440x2560 pixels ή αλλιώς 2K, με το pixel density να αγγίζει το εξωφρενικό νούμερο των 577 ppi.
Θα μείνω λίγο στην οθόνη γιατί είναι πράγματι εντυπωσιακή και ίσως ό,τι καλύτερο υπάρχει αυτή τη στιγμή στην αγορά. Δεν χρειάζεται νομίζω να μιλήσω για τα επίπεδα μαύρου, τις απίστευτες γωνίες θέασης, τα εκρηκτικά χρώματα και τα μοναδικά λευκά. Αυτά πάνω κάτω ήταν αναμενόμενα. Θα σταθώ στην φωτεινότητα. Δεν ξέρω πώς ακριβώς το έχουν καταφέρει, αλλά η οθόνη φαίνεται πεντακάθαρα ακόμη και ακριβώς κάτω από τις ακτίνες του ήλιου. Ενώ η αυτόματη φωτεινότητα είναι πιο έξυπνη από ποτέ. Στα της μπαταρίας δυστυχώς δεν μπορώ να είμαι το ίδιο ικανοποιημένος. Χωρίς να απογοητεύει, περίμενα πολλά περισσότερα από τη Samsung, όμως αντί να κάνει ένα βήμα μπροστά σε σχέση με τον Galaxy S5, έκανε μάλλον ένα ή και περισσότερα βήματα πίσω. Η παρτίδα σώζεται λιγάκι από την γρήγορη φόρτιση που με 10 λεπτά στην πρίζα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τη συσκευή για περίπου 4 ώρες, αλλά αυτό δεν αναιρεί το γεγονός ότι η συσκευή με τα βίας βγάζει μία ημέρα χρήσης. Όσον αφορά το software, το τηλέφωνο έρχεται με εγκατεστημένη την 5.02 έκδοση του Android, ευρέως γνωστή και ως Lollipop. Αρχικά, το πρώτο ευχάριστο είναι το γεγονός ότι η συσκευή έχει απαλλαγή σε μεγάλο βαθμό από το αχρίαστο bloatware που περισσότερο ζημιά έκανε παρά κάτι επικοδομητικό. Βέβαια, οι ατασταλίες του TouchWiz συνεχίζουν να υφίστανται από εδώ και από εκεί, ενώ ένα σημαντικό πρόβλημα που παρατήρησα είναι ότι πολλές εφαρμογές τερματίζουν ανεφλόγου. Ευελπιστώ ότι αυτού του είδους τα προβλήματα θα διορθωθούν στα επόμενα updates. Αξιοσημείωτο είναι και το store των themes που και η Samsung άρχισε σιγά σιγά να το υιοθετεί. Αυτό δίνει την ελευθερία στο χρήστη να αλλάξει την εμφάνιση του UI και να το φέρει ακριβώς στα μέτρα του. Κατά τα άλλα, έχουμε μια αστραπιαία συσκευή που κάνει το λειτουργικό της Google περήφανο. Απίστευτα γρήγορο και χωρίς κολλήματα, όσες εφαρμογές και αν εκτελούνται στο background, τρομερά ομαλό multitasking και γενικότερα μια παραδειγματική εμπειρία. Ένα θέμα που αντιμετώπισα όμως αφορά στην υπεθέρμανση της συσκευής. Χωρίς να επηρεάζεται η λειτουργία της στο ελάχιστο, αγχωνόμουν λιγάκι όταν η θερμοκρασία στα χέρια μου γινόταν παραπάνω από αισθητή. Δεν ξέρω πού ακριβώς οφείλεται κάτι τέτοιο ή αν μπορεί να διορθωθεί, όπως έγινε στην περίπτωση του M9 της HTC μέσω ενός update, αλλά είναι κάτι που δεν περνάει απαρατήρητο. Και πάμε τώρα στην κάμερα. Αν μη τι άλλο, εδώ η Samsung κατέχει μια αξιοσέβαστη θέση και το Galaxy S6 δεν αποτελεί εξαίρεση. Έχουμε πάνω κάτω τον ίδιο αισθητήρα 16 MP όπως και στον προκάτοχό του, αλλά νομίζω πως οι βελτιώσεις σε σχέση με το S5 είναι αισθητές, αν όχι στις καλές συνθήκες φωτισμού, σίγουρα σε χαμηλό φωτισμό, με το 1,9 στο f-stop να σηκώνει άνετα το βαρύ φορτίο. Οπτικός σταθεροποιητής, 4K βίντεο στα 30 fps, slow motion στα 120 fps, HDR και άλλα. Τέλος, και το software της κάμερας είναι αρκετά πιο απλοποιημένο, το ίδιο ποικιλόμορφο, ενώ εξαιρετικά χρήσιμο βρήκα το γεγονός ότι μπορείς με διπλό πάτημα του home button να δεις μέσα σε κλάσματα του δευτερολέπτου το preview στην οθόνη. Το Samsung Galaxy S6 κυκλοφορεί τώρα στα ελληνικά καταστήματα με τιμή που ξεκινάει από τα 749 ευρώ για την έκδοση των 32 GB και αυξάνεται φυσικά σύμφωνα με το χώρο αποθήκευσης. Και κάπου εδώ φτάνει κλασικά η ώρα που πρέπει να γκρινιάξω. Από τη μία έχουμε ένα πραγματικά εξαιρετικό τηλέφωνο με ουσιαστικές βελτιώσεις και σημείο αναφοράς για το στρατόπεδο της Samsung και κατ' επέκταση του Android. Από την άλλη, η τιμολογιακή πολιτική των εταιριών, αντί να βελτιώνεται, όλο και χειροτερεύει. Προφανώς οι εταιρείες δεν κάνουν του κεφαλιού τους και σίγουρα κάπου πατάνε για να συνεχίζουν τέτοιες πολιτικές. Αυτό όμως δεν πρέπει να απασχολεί μόνο τις εταιρείες, αλλά και εμάς τους καταναλωτές και ονόων νοήτο. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.